Για μία ακόμη νύχτα, οι δύο πλευρές που πολεμούν στην Ουκρανία αντάλλαξαν επιθέσεις με μη επανδρομένα αεροσκάφη, με τη ρωσική να χρησιμοποιεί απόψε και βαλιστικούς πυράβλους σε έναν αριθμό που δεν γνωρίζουμε, αφού το Κίεβο αποφάσισε να μην ξαναενημερώσει για το πόσοι είναι οι ρωσικοί βαλιστικοί πύραυλοι που κατευθύνονται προς ουκρανικούς στόχους, παρά μόνο πόσους καταφέρνει να καταρρύψει, που πολύ απλά σημαίνει, όπως σχολιάζουν και μεγάλα δυτικά μέσα ενημέρωσης, πως η Ουκρανία αδυνατεί πλέον να τους αναχαιτήσει. Σε κάθε περίπτωση, κατά τη χθεσινή βραδιά στην Ουκρανία έβρεξε και πάλι φωτιά, με τους Ρώσους να ανακοινώνουν επίσημα το μεσημέρι ότι χτύψαν ουκρανικές εγκαταστάσεις στο Κίεβο, στο Κρεμετσούκ και στο Κρύβι Ριχ, που να θυμίσουμε ότι είναι η γενέτειρα πόλη του Ουκρανού Προέδρου Βολοντίμιρ Ζελένσκι, πλήττοντας στο Κίεβο μια βιομηχανική επιχείρηση της Firepoint LLC που παράγει εξαρτήματα, κεφαλές και ενισχυτές στερεών καυσίμων για πυράβλους κρούζ Flamingo, στο Κρεμετσούκ στην Πολτάβα, το μεγαλύτερο δηληστήριο πετρελαίου, το οποίο παράγει καύσιμα και λιπαντικά για τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις, και στο Κρύβι Ριχ τα εργαστήρια ενός μεταλλουργικού εργοστασίου που παράγει έλαση χάλιβα για την παραγωγή όπλων και στρατιωτικού εξοπλισμού. Αυτό το τελευταίο πλήγμα των Ρώσων στο Κρύβι Ριχ ήταν και η αφορμή για να δημιουργηθεί αυτό το ενημερωτικό βίντεο, καθώς σε αυτό θα εστιάσουμε, αφού η διεύθυνση του μεγαλύτερου χαλιβουργείου της Ουκρανίας, του ArcelorMittal Kryvyi Rih, εξέδωσε πριν από λίγη ώρα ανακοίνωση με την οποία ενημερώνει ότι λόγω της ρωσικής επίθεσης το εργοστάσιο προχωράει σε μερική αναστολή της παραγωγής του. Με απλά λόγια, οι ρωσικοί βαλιστικοί πυράβλοι, πολύ πιθανόν τύπου Ισκαντέρ, του έβαλαν λουκέτο, με την εταιρεία να αναφέρει επίσης ότι υπήρξαν 2 νεκροί και 12 τραυματίες και αναλυτικότερα να λέει για το ρωσικό πλήγμα. Ως αποτέλεσμα της επίθεσης, οι κύριες εγκαταστάσεις παραγωγής ενέργειας και η ψυκαμίνου υπέσαν ζημιές και οι διαδικασίες παραγωγής του εργοστασίου σταμάτησαν εν μέρη. Επί του παρόντος, αρμόδιοι ειδικοί αξιολογούν την έκταση των ζημιών και τις δυνατότητες και το χρονοδιάγραμμα αποκατάστασης. Και όλα αυτά ενώ ο ρωσικός στρατός συνεχίζει να σφυροκοπάει περιοχές όπως η Οδυσσός και μάλιστα μέρα μεσημέρι, με το τελευταίο βίντεο που κυκλοφορεί σε ουκρανικές πηγές να είναι ενδεικτικό του πόσο μεγάλο πρόβλημα έχει πλέον η Ουκρανική αεράμινα να αντιμετωπίσει και τους ρωσικούς βαλιστικούς πυράβλους αλλά και τα ρωσικά μη επανδρομένα αεροσκάφη, που να θυμίσουμε ότι οι Ρώσοι χρησιμοποιούν καθημερινά περί τις 7 φορές λιγότερα σε αριθμό από όσα χρησιμοποιούν οι Ουκρανοί.